Εδώ και 35 ολόκληρα χρόνια, ο συνδυασμός του γράμματος M και του αριθμού 3 αποτελούν ένα ζωντανό θρύλο στην αυτοκίνηση. Σήμερα δοκιμάζουμε την ολοκαίνουργια γενιά αυτού του θρύλου, της BMW M3 δηλαδή, και μάλιστα στην Ελλάδα. Μπορεί να μην καταφέραμε να ευθυγραμμίσουμε όλους τους απαραίτητους πλανήτες που χρειαζόταν για να πάμε στις Σέρρες και να χρονομετρήσουμε ένα γύρο στην πίστα, όμως είμαστε στην ορεινή Αρκαδία και μπροστά μας απλώνεται ένας εντελώς έρημος δρόμος. Δυσκολεύομαι να σκεφτώ καλύτερο σενάριο για το υπόλοιπο της ημέρας. Καταλαβαίνεις αμέσως πως η M3 είναι ένα πολύ ειδικό αυτοκίνητο. Ακούς μέσα μπόλικη βαβούρα και τα λάστιχα στέλνουν πετραδάκια στα μασβιέ, όπως ακριβώς τα supercars. Δεν ταξιδεύει δηλαδή με την απόλυτα αθόρυβη και ραφιναρισμένη κύληση μιας M340i ας πούμε, γιατί απλούστατα δεν είναι αυτός ο σκοπός της. Εδώ το ζητούμενο είναι ο οδηγός να έρχεται όσο πιο κοντά γίνεται στο δρόμο και να βομβαρδίζεται με ερεθίσματα τα οποία είναι φιλτραρισμένα όχι πολύ, οπότε ομά όσο χρειάζεται για να πλημμυρίζουν τις αισθήσεις. Για να γίνει αυτό χρειάστηκαν πολλές και σημαντικές αλλαγές σε σχέση με τις υπόλοιπες απλές τριάρες. Η τεράστια μάσκα που έχει συζητηθεί τόσο πολύ, οι εισαγωγές αέρα, η στάνταρ οροφή από CFRP και οι παραδοσιακές πλέον 4 εξατμίσεις είναι μόνο η αρχή. Υπάρχουν επίσης πολύ σημαντικές ενισχύσεις στο πλαίσιο. Τα φτερά είναι 7,5 ολόκληρους πόντους φαρδύτερα. Τα μετατρόχια προφανώς έχουν και αυτά φαρδίνη. Το υποπλαίσιο της πίσω ανάρτησης είναι κατευθείαν βιδωμένο στο αμάξωμα. Οι τροχοί μπροστά με πίσω έχουν διαφορετική διάμετρο, ενώ ίδιο δεν είναι ούτε καν το μεταξώνιο. Και αυτό γιατί τα στελέχη και συνολικά η ελαστοκινηματική της ανάρτησης έχουν επανασχεδιαστεί πλήρως από το MT Vision, προκειμένου τα χαρακτηριστικά τους να ήταν αυτά που έπρεπε. Μετά από όλα αυτά, είναι προφανές ότι δεν χρειάζονται τα extra M-Performance στοιχεία όπως οι πανέμορφες ζάντες ή τα μάλλον υπερβολικά carbon πρόσθετα του αμαξώματος για να γίνει η M3 ουσιαστικά άγρια και εντυπωσιακή. Η ουσία της ύπαρξής τους όμως είναι πως μειώνουν λιγάκι το βάρος. Στην καμπίνα που έχει κορυφαία ποιότητα δεν έχει αλλάξει κάτι ουσιαστικό σε σχέση με τις υπόλοιπες τριάρες. Η ατμόσφαιρα όμως είναι σημαντικά και ουσιαστικά πιο σπορ, χάρη κυρίως στο γυαλιστερό carbon και τα καθίσματα. Υπάρχουν βέβαια και μερικές ενδιαφέρουσες σπορ λεπτομέρειες, όπως η ένδειξη 330 στο κοντέρ μέσα στο ψηφιακό πίνακα οργάνων, καθώς και οι πληροφορίες που έχουν να κάνουν με οτιδήποτε αφορά στη σπορ οδήγηση που παίρνεις μέσα από τις δύο οθόνες. Αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον έχει και το Drift Analyzer, το οποίο είναι μια εφαρμογή που ουσιαστικά αναλύει αλλά και βαθμολογεί το drift σου κάθε φορά που της το ζητάς. Κάθεσαι πραγματικά τέλεια, πάρα πολύ χαμηλά, σε ένα bucket με carbon κέλυφος, το οποίο σε στηρίζει απίστευτα, δεν κουνιέσαι ούτε χιλιοστό. Και με λίγα λόγια σε κάνει να επικοινωνείς πάρα πολύ καλύτερα με το αυτοκίνητο, οπότε χαλάλι που το μπες βγες δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο. Το Straight 6 με τα δύο mono-scroll turbo έχει φτάσει τους 510 ύπους και τα 650 νιουτόμετρα. Και μόνο η πληροφορία πως αποτελεί τη βάση για το μοτέρ της αγωνιστικής M4 GT3 είναι αρκετή για να σου δείξει τι μπορεί να κάνει. Το μπλοκ είναι closed deck, το εσωτερικό των κυλίνδρων έχει ειδική επίστρωση για την ελαχιστοποίηση των τριβών, ενώ ο στροφαλοφόρος άξονας είναι σφυρίλατος και η κυλινδροκεφαλή έχει πυρήνα κατασκευασμένο με τεχνική 3D printing, έτσι ώστε τα κανάλια ψήξης να έχουν το τελειότερο δυνατό σχήμα. Το μοτέρ στροφάρει με φοβερή όρεξη μέχρι και τον κόφτη στις 7200,
ενώ δεν έχει σχεδόν καθόλου lag, ούτε καν χαμηλά. Και ακούγεται υπέροχα, κερδίζοντας σίγουρα τις εντυπώσεις σε σχέση με τον ήχο από τις εξατμίσεις με τα ελεγχόμενα flaps. Το 7 κυβότιο διπλού συμπλέκτη της προηγούμενης γενιάς έχει δώσει τη θέση του σε ένα συμβατικό 8 αυτόματο με μετατοπέρο πις δηλαδή, το οποίο είναι πάρα πολύ γρήγορο, δεν αρνείται ουσιαστικά καμία αλλαγή και έχει την ιδανική κλιμάκωση. Είναι όμως και λίγο πιο εκλεπτισμένο από ό,τι θα το ήθελες περισσότερες φορές. Νομίζεις ότι αν ήταν λίγο πιο ομό θα τέριαζε ακόμα καλύτερο στην όλη εμπειρία. Από την άλλη, αυτή ακριβώς η ιδανική κλιμάκωση που έχει σημαίνει πως όταν ταξιδεύεις ειδικά μπορείς να κάνεις ακόμα και πάνω από 500 χιλιόμετρα πριν σταματήσεις για ανεφοδιασμό, παρότι το ρεζερβουάρ που χωράει 59 λίτρα είναι μάλλον μικρό για αυτή την περίσταση. Είναι σχεδόν απίστευτο το πόσες παραμέτρους που έχουν να κάνουν με την οδήγηση μπορείς να αριθμίσεις στην M3. Από τα κλασικά, δηλαδή το κινητήρα και την ανάρτηση, μέχρι την υποβοήθηση στην ηλεκτρική αντλία των φρένων και τον τρόπο που λειτουργεί το M-Traction Control, το οποίο είναι ενσωματωμένο στην κεντρική μονάδα ελέγχου του αυτοκινήτου. Και επειδή προφανώς όλα αυτά είναι αδύνατο να τα ρυθμίζεις ένα-ένα εν κινήσει, μπορείς να αποθηκεύσεις δύο συνδυασμούς που θέλεις στα αντίστοιχα κόκκινα κουμπιά που βρίσκονται στο τιμόνι. Έτσι, πατώντας M1 ή M2, μπορείς να μεταμορφώνεις το αυτοκίνητο ακριβώς έτσι όπως το θέλεις και το χρειάζεσαι ανά πάσα στιγμή. Ανεξάρτητα από όλες αυτές τις ρυθμίσεις, το μπροστινό σύστημα είναι διαβήτης πραγματικός και το τιμόνι, χωρίς να μεταφέρει την απολύτως τέλεια πληροφόρηση στα χέρια σου, είναι φοβερά άμεσο και ακριβές. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις το αυτοκίνητο να υποστρέψει και αυτό πάντα θα οφείλεται σε κάποιο χοντρό οδηγικό λάθος. Αν συμβεί, υπάρχει αφενός η δύναμη που χρειάζεται για να το διορθώσεις άμεσα και το φοβερό ενεργό διαφορικό, το οποίο σε βοηθάει αντί να καίς άσκοπα λάστιχο να παίρνεις τη μέγιστη πρόσφυση που μπορείς σε κάθε περίσταση. Αν εξαιρέσεις την ακραία ρύθμιση Sport Plus στον αμορτισέρ που θέλει τέλειο οδόστρωμα για να δουλέψει σωστά, η M3 διαβάζει τον δρόμο φανταστικά. Το πιο απίστευτο απ' όλα όμως είναι πως το γκάζι δεν είναι αυτό που θα σε εντυπωσιάσει πιο πολύ από κάθε τι άλλο. Μην τρελαθούμε, με 0-200 σε 12,5 και τελική που φτάνει τα 290 είναι προφανώς ατελείωτο. Όμως το πιο εντυπωσιακό απ' όλα είναι ο τρόπος που όλη αυτή η δύναμη βγαίνει στον δρόμο από δύο μόνο τροχούς. Το πλαίσιο είναι εντυπωσιακά στιβαρό και έχει ιδανική δυναμική ισορροπία, ενώ ο έλεγχος από την ανάρτηση είναι τέλειος. Εξίσου εντυπωσιακά είναι βέβαια και τα φρένα που στο αυτοκίνητο της δοκιμής έχουν τους έξτρα κεραμικούς δίσκους και χρυσές εξαπίστονες δαγκάνες, οι οποίες με τη δύναμή τους κάνουν το σώμα να πονάει πάνω στη ζώνη ασφαλείας. Αν ξέρεις πότε και πόσο να πατήσεις τον γκάζι, η πρόσφυση που βρίσκει η M3 είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Οπότε σε γεμίζει σιγουριά και εμπιστοσύνη, είτε κυνηγάς τον χρόνο, είτε σου αρέσει να γλιστράς στην ουρά. Σίγουρα όμως θα βρεις πάρα πολύ χρήσιμο και το M-Traction Control, το οποίο λειτουργεί σε 10 στάδια ελαστικότητας και επιτρέπει στους πίσω τροχούς να γλιστρούν ελεγχόμενα, οπότε αντίστοιχα ελεγχόμενη να παραμένει και η γωνία της ουράς, έτσι ώστε να χαίρεσαι πλαγιολίστηση ακόμα και αν δεν είσαι αυθεντία στα πάρα πολύ δυνατά πισωκίνητα. Η BMW λέει πως η νέα M3 εξελίχθηκε κατά ένα μέρος της παράλληλα με την αγωνιστική M4. Αυτό δεν είναι μια δήλωση εντυπωσιασμού, είναι ο δρόμος μέσα από τον οποίο η μεγαλύτερη και βαρύτερη M3 της ιστορίας δεν είναι απλά ένα πάρα πολύ γρήγορο οικογενειακό, αλλά ένα αληθινό σπορ μοντέλο
με ισχυρό οδηγικό ταμπεραμέντο. Και στην αυγή της ηλεκτρικής εποχής, τέτοια αυτοκίνητα είναι απλά επιβεβλημένο να τα οδηγείς σαν να είναι η τελευταία φορά που μπορείς να το κάνεις.